χάρισμα. Ποιοι είναι οι χαρισματικοί? Ζήτησα από τους γονείς να φέρουν ένα συνώνυμο επίθετο της λέξης χαρισματικός, έτσι όπως το έχουν βιώσει με αυτή την εμπειρία που έχουν, χωρίς να είναι ειδικοί. Φέρανε 4 συνώνυμα. Τα συνώνυμα που κατέληξαν να καταλήξουν σε μία λέξη σαν ομάδα ήταν εύστροφος, πανδέκτης, ακραίος, υπερευερέθιστος. Δεν σου λέει δηλαδή είναι ένα πολύ έξυπνο πλάσμα που παίρνει παντού 10 και ξέρει τα πάντα. Όχι. Σου λέει ακραίος, πανδέκτης, δέχεται πάρα πολλά ερεθίσματα, δέχεται όλα τα ερεθίσματα και τι κάνει? Στροφάρει πολύ γρήγορα. Πολύ γρήγορα. Προς τα πού στροφάρει? Και υπερευερέθιστος. Γιατί τα πάντα διεγείρουν το νευρικό του σύστημα με έναν τρόπο πολύ έντονο και πολύ πιο βαθύ σε σχέση με τον τυπικό πληθυσμό. Και πολλές φορές με αυτά που κάνουμε, με αυτά που κάνουν τα παιδιά μας, οι χαρισματικοί άνθρωποι γύρω μας κάνουν να φοράμε ένα μεγάλο χαμόγελο και στα καπάκια να μας κόβουν το χαμόγελο. Μερικές φορές μπορεί να ουρλιάζουμε και άλλες φορές να κλαίμε από τη χαρά μας και τα γέλια. Και εκεί μπαίνουμε σε διάφορες διαδικασίες, όπως το παιδί έχει διάσπαση προσοχής. Ναι, σαφώς, γιατί μπορεί να πιάσει 150 ερεθίσματα ταυτόχρονα, ή το παιδί έχει εναντιωματική συμπεριφορά, το ODD. Γιατί στα πάντα είναι δεν καταλαβαίνεις, εσύ φταίς, εκείνο είναι, βλέπει πιο μπροστά τα πράγματα, δεν μπορεί να επικοινωνήσει. Του πετάμε ένα ODD, ας πούμε. Ή επειδή έχει συμπεριφορές τις οποίες εμείς δεν τις ανταλαμβανόμαστε ανάλογα με τα ερεθίσματα, πάρα πολύ εύκολα κολλάμε τη λέξη αυτισμός. Και διάφορα άλλα έρχονται και τους βάζουν υπερκινητικότητα, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Όλα αυτά οδηγούν σε ένα πράγμα που είναι καταστολή του νευρικού συστήματος. Και εκεί αρχίζουμε με μια πολύ ωραία ταμπέλα τη φαρμακολογία των κατασταλτικών. Σε μικρές ηλικίες ξεκινάνε με, ας πούμε, και λένε «Α, ηρεμεί». Του είχα δώσει μια φορά για τις αλλεργίες και βλέπω ότι είναι γενικότερα πιο ήρεμος. Για να φτάσουμε και να δώσουμε διάφορα άλλα στην πορεία. Τα παιδιά αυτά έρχονται πολλές φορές απογοητευμένα από το σχολείο ή από άλλες δραστηριότητες, κουρασμένα. Είναι παιδιά που κουράζονται πολύ, γιατί έχουν και τα ίδια πολλές απαιτήσεις από τον εαυτό τους και οι άλλοι πολλές απαιτήσεις από αυτά. Για πες. Έχω δυσκολίες στη συνεργασία. Έχεις δυσκολίες στη συνεργασία? Ούτε εγώ έκανα την εργασία επειδή δεν τρώω. Ας ξεκινήσουμε με μια απορία από τη Φίφη μας. Θα ήθελα να σας πω ότι δεν πρόλαβα να κάνω την έρευνα μου γιατί είχα πάρα πολλά μαθήματα αυτή την εβδομάδα. Μάλιστα. Πολύ συχνά συγχαίρουν τη χαρισματικότητα με την επίδοση. Ας πούμε, τι γνώσεις έχουμε. Ή αν κάνω κάτι πολύ καλά. Αυτά είναι όλα εκπαιδεύσιμα. Ξέρει όλες τις πρωτεύουσες του κόσμου. Είναι χαρισματικός. Ο βασικότερος λόγος που δεν μπορείς να απαντήσεις είναι γιατί δεν ξέρεις από πίσω τι μεθοδική δουλειά έχει γίνει προς αυτή την κατεύθυνση. Άρα μπορεί να είναι απλά ένας τυπικός πληθυσμός, πολύ καλά δουλεμένος. Δεν μετράς δυναμικά, μετράς επιδόσεις. 5, 5, 25. 25, 25, 600, 25. Εγώ λέω ότι έχετε βάλει όλοι ένα στόχο. Κάποια στιγμή μου είπατε κάποιοι τους στόχους που έχετε βάλει. Τι κάνει εδώ ο άνθρωπος τόση ώρα? Βιντεοσκοπή. Εσείς τι κάνετε? Χασμόνες. Κάνετε και χασμόνες, κάνετε και ωραία πράγματα. Παγκοσμίως, τα νούμερα είναι τα ίδια. Αυτό έχει τη μορφή της καμπανοειδούς κατανομής. Στο κεντρικό κομμάτι, αυτό που ονομάζουμε τυπικός πληθυσμός, επειδή παρατηρείται πιο συχνά και έχει αρκετή ομοιογένεια, είναι 7 στους 10 ανθρώπους. Αυτό μας αφήνει λίγο 1,5 άνθρωπο, είναι λίγο άσχημο να το λέω, θα πω 1, θα πω 2, με νοητική στέρηση ή υστέρηση και το νοητική από τον αντιληπτικό μηχανισμό και από την άλλη πλευρά με την χαρισματικότητα που λέμε ή άνω του τυπικού πληθυσμού αντιληπτικό μηχανισμό. Γιατί πρώτα πρέπει να εντοπίσω ποια είναι η νοημοσύνη μου κάτω του τυπικού πληθυσμού, τυπικός πληθυσμός άνω του τυπικού πληθυσμού και από εκεί και πέρα επιδέχεται βελτίωσης όπου και να είμαι. Το μόνο σίγουρο είναι ότι εμείς δεν ερχόμαστε εδώ, οι εκπαιδευτικοί, μέσα από κάποιο ρόλο, παίζοντας το ρόλο της αυθεντίας, αλίμονό μας.
Διότι αυτά τα παιδιά σε πολύ μεγάλο βαθμό έχουν ένα εύρος ενδιαφερόντων και γνώσεων που νομίζω ότι δεν μπορούμε και να τους ανταγωνιστούμε. Πώς γίνεται να κάτσεις όμως? Θα κάτσεις όπλους. Είναι έκφραση. Είναι έκφραση κυραϊκή. Πλεονασμός είναι. Λοιπόν, καλά συγγνώμη. Μέσα από τον αυτοσχεδιασμό, το θεατρικό, αυτό που καταφέρνουμε είναι μία έκθεση, ας το πούμε έτσι, πρώτου επίπεδου. Ένα άνοιγμα προς το συνομιλητή, προς την ομάδα. Αυτό αυτομάτως δημιουργεί σχέσεις εμπιστοσύνης. Και αυτό είναι πολύ χρήσιμο. Νομίζω ότι ήσασταν φίλοι. Νόμιζα ότι το μου Πώς είχε μοιραστεί ανήκεις αυτή. στη λέξη? Νόμιζα ότι η Αλεξία μου είχε μοιραστεί αυτή την πληροφορία, αλλά υποθέτω ούτε αυτή μου Και έδωσε. για μισό, αν δεν έχει μυστικά και τα λύσει όλα τα μυστικά τη, αφού είναι ο δοτικός άνθρωπος. Εδώ δεν έχει πολύ αυτοσεβασμό. Τα παιδιά έχουν διαφορετικό κοινωνικό και οικονομικό background, αλλά έρχονται εδώ και αυτό το σημαντικό που συμβαίνει είναι ότι συναντούν ομοίους τους και αναγνωρίζουν ο ένας τον άλλον. Και αυτό που μόνο του είναι η μισή δουλειά από αυτή που κάνουμε εδώ. Δεν ξέρω, πραγματικά. Είναι φοβερό σε σχέση με τους συμμετέχοντες. Με τους έχει φοβερή αίσθηση του χιούμορ. Όχι, είναι πολύ καλή Ναι, με τους όντως, έχει πολύ καλή αισθητική. Τα χαρισματικά παιδιά και έφηβοι, το κάθε παιδί, ο κάθε μεγάλος θέλει να τον αποδεχτούν όπως είναι, να τον αγαπάνε όπως είναι και έτσι ανθίζει. Και αυτή τη στιγμή όταν λες σε κάποιον εκπαιδευτικό, κοινωνικό λειτουργό, παιδοψυχολόγο, χαρισματικός, σκέφτεται το ένα της χιλής και πάνω. Το οποίο δεν νομίζω ότι το έχει δει κάποιος, το έχει συναντήσει, εκπαιδευμένο, παρά μόνο στα όνειρά του, άρα μπαίνει σε φαντασιακό επίπεδο, οπότε βάζοντας αυτό σαν κριτήριο, να μου θυμίζει αυτό που στη φαντασία μου είναι, καταλαβαίνεις ότι όλο το από εκεί και κάτω που είναι το πιο συχνά αντιμετωπίσιμο φαινόμενο χαρισματικότητας, δεν το αναγνωρίζω. Άρα δεν το στηρίζω. Άρα, μπλα μπλα. Δεν είναι ευχή και δεν είναι κατάρα το να είσαι χαρισματικός. Όπως δεν είναι ευχή και δεν είναι κατάρα το να είσαι τυπικός πληθυσμός. Όπως δεν είναι ευχή και δεν είναι κατάρα το να είσαι κάτω του τυπικού πληθυσμού. Το θέμα είναι πώς το αντιλαμβάνεσαι εσύ και τι κάνεις γι' αυτό. Αυτό είναι θέμα παιδείας. Και αλλάζει. Αλλάζει.